2J. Λοιπόν, να το. Πάμε λίγο. Να το βλέπουμε όλοι. Θα κάνουμε εδώ ανάλυση. Υπάρχει και ένα καλό και δεν φτάει και forgiven. Τίποτα, απλά άλλαξε ρούχα και τον είδα, πήρε σκυλάκι. Αρχικά εδώ που λέει τρέλα μπαίνει έτσι με είσοδο θεματική. Εντάξει, κομπλέ. Λοιπόν, είναι στιγματικό αυτό το βίντεο. Ετοιμαστείτε. Ποιος είναι αυτός ο μαλάκας? Καλό έτσι είναι αυτό. Λοιπόν, ετοιμαστείτε γιατί θα πει πολλά σε αυτό το. Ο ήχος εντωμεταξύ είναι για τον Μπούτσο. Απ' τη μέση και αριστερά είμαστε καλά. Απ' τη μέση και δεξιά είμαστε καλά. Έχω αλλάξει ακουστικά Razer και 7,1 βίντεο, αλλά κάτι φταίει, δεν φταίνουν τα ακουστικά. Τα ακουστικά έχουν και καλύτερο μικρόφωνο και καλύτερα ηχεία. Όλα είναι καλύτερα, απλά κάτι έχω κάνει λάθος. Λοιπόν, πάμε λίγο εδώ. Πάμε είμαστε καλά. Φαίνεται ότι δεν το έχει, Δεν το έχει γενικά αυτό. Δεν έχει τα αρχίδια, έχει κομπλάρι. Όμως σε τέτοιο live μπορείς να ρωτάς τέτοια απάντηση, τέτοια ερώτηση και να παίρνεις τέτοια απάντηση. Να ρωτάς αν είσαι καλά και ο άλλος να σου λέει σκεφτείς στον δρόμο να σου λέει ο άλλος είσαι καλά και να πατέρα. Να σου λέει γεια σου, είσαι καλά. So, να ξέρετε ότι σήμερα θέλω να είμαι λίγο πιο αλήθινος. Δεν θα κάνω stand-up comedy γιατί δεν θεωρώ τον εαυτό μου stand-up comedian. Ποτέ δεν έκανα stand-up και ποτέ δεν θα κάνω stand-up. Αλλά θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Θα μιλήσουμε σε λίγο γι' αυτό. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω με δικό μου τρόπο ευχαριστώ που είστε εδώ. Thank you very much. Να ξέρετε ότι σας χωρίζω σε κατηγορίες. Δεν είναι κακό, αλλά είναι αλήθεια. Είναι αυτοί που είναι 14 και κάτω. Είναι αυτοί που είναι 15 και πάνω μέχρι 25-30 ξέρω εγώ. Και μετά είναι και οι γονείς. Πρώτα απ' όλα να πω κάτι από τους γονείς. Γιατί πρέπει. Ακούστε εδώ τι θα πει. Αυτά που θα πει τώρα είναι πίπες. Τα λέω κι εγώ, αλλά αυτά δεν τα λες έτσι. Ακούστε. Βλέπω χέρια, ξέρω ότι είναι πολύ ζωμός. Πρώτα απ' όλα, thank you που είστε εδώ στους γονείς. Γιατί εδώ ότι είστε εδώ, ξέρω ότι δεν θέλετε με τίποτα να είστε εδώ. Στη μουσική, στο χαμόλο, είναι αλλά ότι είστε εδώ, δείχνει πόσο αγαπάτε τα παιδιά σας, I guess. So, thank you very much στους γονείς που είναι εδώ, γιατί πολλοί γονείς. Πολλοί που δεν αφήνουν τα παιδιά τους να βλέπουν το DJ. Το DJ βρίζει. Το DJ λέει fuck, άμα βλέπεις το DJ. Είναι λες και δεν ξέρετε στα σχολεία πώς μιλάνε τα παιδιά σας. Άκου εδώ, δεν ξέρετε στα σχολεία πώς μιλάνε τα παιδιά σας. Δεν ξέρω πώς μιλάνε τα παιδιά στα σχολεία. Αυτό δεν στέκει. Ακούστε εδώ. Λέω κάποτε fuck, μπορεί να πω bitch, μπορεί να πω ξέρω εγώ. Αλλά στο σχολείο μιλάνε χειρότερα. Στο σχολείο λένε λεπτομεριακά. Ας πούμε στο σχολείο αντί να πούνε να την μόνο του ξέρω. Λένε μαλακά, θα πάρω πολύ βή, θα το ξύσω, θα το πάρω στο κόλλο της μάνας σου και θα κάπως έτσι να αυτό, εκεί να το κλείσω δηλαδή. Άλλο να βρίσεις πάνω στη φάση. Γιατί το απαιτεί το αστείο ή οτιδήποτε. Αυτός πριν λίγο είπε, δεν θα κάνω ποτέ τέτοιο. Δεν θα κάνω stand-up comedy. Και αυτό που κάνει είναι καθαρά wannabe stand-up comedy. Αυτό που κάνει τώρα που μιλάει έτσι με αυτόν τον τρόπο. Είναι καθαρό wannabe stand-up comedy. Δηλαδή αυτό το έχει σκεφτεί από πριν και το είπε έτσι. Και είναι μεγάλη μαλάκια γιατί πάει να το παίξει έτσι αστείος. Ενώ δεν είναι στα πλαίσια. Άμα ήταν stand-up comedy μπορεί να το κάνει. Όταν μιλάς όμως και καλά, πάει να μιλήσει σοβαρά στους γονείς και λες αυτή την πίπα, είσαι για τον Μπούτσο. Είσαι για τον Μπούτσο το κάνεις αυτό. Και το λες έτσι ψυχρό. Μην κάνετε έτσι που λέω fuck bitch, γιατί υπάρχουν από καλά μηνύματα. Αυτό. Κοίτα εδώ πως κάνει. Κατάλαβα τι μπορεί να πει μαλάκια. Έχει κοκκινήσει, δεν μιλάει. Δεν έχει παρουσιαστικό τίποτα. Είναι πολύ κακό αυτό που βλέπω. Και οι άλλοι φωνάζουν. Είναι το snowball effect, το hype. Άμα φωνάζει ένας, μετά φωνάζουν όλοι γιατί είναι έτσι μάζα. Οπότε χειραγούνται.
Δεν ζηλεύω, απλά δεν μου αρέσει έτσι. Αυτό που είδα. Εάν έβλεπα κάτι και μου άρεσε, θα το έλεγα ήταν πολύ καλός. Γιατί αν δεν βλέπετε τα βίντεο σας, δεν βλέπετε τα βίντεο σας, το μόνο που ακούτε, το μόνο που κάνει το αυτή, είναι κάτι ξέρω εγώ. Δηλαδή φαντάζομαι η μάνα στην κουζίνα, κάνει τα πιάτα, κάνει το γιο της στο σαλόνι που βλέπει βίντεο μου και το μόνο που ακούει είναι κάτι αυτό που κάνει είναι καθαρό stand-up wannabe comedy. Δηλαδή, stand-up comedy κάνει και καλά. Και λέει: μπορεί να κάνω stand-up comedy. Ενώ δεν είναι ότι μιλάει real talk να εξηγήσει γονείς ή κάτι, ένα θέμα. Το κάνει με τρόπο stand-up. Και αυτό μου τους πάει. Ότι το παίζει ότι δεν θέλει. Ξέρω εγώ που σου λέει ο γιος σου, μάμα έρχεται το φίλια Αθήνα, είσαι ο κάπως. Δεν κάνει που τον ακούμε να βρίζει στο σαλόνι, τώρα θα βρίζει και από κοντά, ξέρω εγώ. Τα μόνο το show δεν θα είναι έτσι, δεν θα είναι όλο φακή. Yes, hi. So thank you very much στους γονείς που δεχτήκαν να είναι εδώ. Ένα χειροκρότημα σε αυτούς που ανατέχουν να είναι εδώ. Μετά είναι αυτοί που είναι 15 και πάνω, 20-25, ξέρω εγώ. Αυτοί που είναι 14, λένε γιατί δεν με βάζεις στις 15. Λέω τώρα ένα περίπου. Αυτοί, να ξέρετε, έχει πολλούς που είναι, ξέρω, 15-20, αλλά αυτοί οι πιο πολλοί έχουν πολλούς μπροστά, αλλά οι πιο πολλοί είναι πίσω και πάνω. Γιατί ακούσε θα πει. Εμείς είμαστε λίγο πιο κομπλέξοι. Και πολλοί δεν θέλουν να φαίνεται η φάτσα τους ανάμεσα στα 10 χρόνια, ξέρω εγώ, έτσι κομπλέξοι είμαστε. Μάλακα, αυτά που λέει, τα λέει ο κλασικός χαζούλιακας, ρε φίλε. Δηλαδή, αυτά ισχύουν εν μέρει, αλλά δεν τα λες. Αυτά δεν τα λες. Δεν τα λες αυτά. Αυτό δεν ξέρω γιατί βγάζει τόσο πικρία. Δηλαδή έχει ένα event γεμάτο στάδιο και κάθε και ασχολείται με τέτοια πράγματα. Αυτό κάτι σημαίνει. Το μπορεί να γιατί δεν έχει αυτοπεποίθηση. Γιατί ξέρω ότι μέσα του ίσως κάτι κάνει λάθος. Δεν ξέρω. Δεν μένει ασφάω κόπηρα στον μπούτσο μου. Είναι λίγο πιο μεγάλη. Είπαν σε κάποιους φίλους τους ότι θα πάνε στο live του TJ και τους είπε ο φίλος τους έλα ρε μαλακά πας να δεις τον TJ. Έτσι εδώ που εξηγήμαστε, στο λιθάκι σε εσάς που είστε εδώ, στα αρχίδια σας και εγώ. Στα αρχίδια σου, αυτό που κόλλάει και στα αρχίδια ξέρω. Και ακούστε τώρα, αυτό που θα κάνει τώρα είναι το πιο γλιώδες και πιο γελίο που θα μπορούσε να κάνει άνθρωπος. Ακούστε. Και μετά. Ακούστε. Ακούστε. Όταν κάνεις και γλύφεις τα 14χρονα, ρε φίλε, γάμισε τα. Εσείς κατά τη φάση ζωντανή λέει ρε μάνα στα 14χρονα επειδή κάνουν like, share, subscribe. Εσείς κάνετε τα shares, εσείς βλέπετε τα βίντεο ξανά και ξανά. Εσείς μιλάτε για μένα στο σχολείο. Εσείς κρατάτε τη φάση ζωντανή. Ένα χειροκρότημα εις αυτούς. Χαίρομαι που βλέπω όλες τις ηλικίες εδώ. Thank you very much. Τι γίνεται να φάει. Του ρίξες φάπαο. Κοίτα εδώ, ακόμα και αυτό το αναστημένο και καλά. Και αυτό δεν είναι stand-up comedy και καλά που κάνει. Ενώ είναι καθαρό wannabe stand-up comedy, ο βλάκας. Απλά το είπε έτσι, δεν κάνω stand-up comedy για να μην το γκρίνουν έτσι σκληρά. Δεν τα καταλαβαίνετε, δεν θα κάτι φάσεις στο σενάριο που βλέπετε. Κάτι φάσεις που ανεβάζουν άλλοι στο YouTube, ξέρω εγώ, στην ένα, ξέρω εγώ. Yes! Αυτό που έλεγα ότι δεν θέλω αυτό το κωμικό. Πρώτα απ' όλα δεν κράζω τους κωμικούς, γιατί βλέπω και εγώ κωμικούς. Αλλά για να είσαι κωμικός πρέπει να είσαι λίγο πιο ψεύτικος, γιατί πρέπει να λες ανέκδοτα. Ξέρω εγώ πήγα στο μηχανικό μου και μου είπε έτσι και του είπα έτσι και μου είπε έτσι, θα και γελάνε όλοι. Αλλά βλέπετε τα βίντεο, ποτέ δεν ήμουν έτσι, ποτέ δεν έλεγα ανέκδοτα. Μιλάω πάντα για αυτά που ξέρω, δεν ξέρω πολλά, αλλά πιστεύω ότι αυτά που ξέρω καλά, δηλαδή ξέρω για μουσική, ξέρω για entertainment, ξέρω καλά τους ανθρώπους, πιστεύω, και μην περιμένετε σήμερα ότι ό,τι να λέω να είναι αστείο. Άκουσα εδώ, ό,τι να λέω να μην είναι αστείο, μην περιμένετε λέει. Και τι κρυόλο βάρας εκεί. Κάνεις live, κάνεις ώρες και τι περιμένεις. Να κάνεις τι, να πουλήσεις μούρι.
Περιμένετε ότι πω να γελάτε. Βλέπω κάποιον πίσω που είναι κάποιος. Έχει λεφτά μέσα. Έχει λεφτά. Όχι τώρα, όλα μετά. Βλέπω κάποιος πίσω που είναι κάποιος ωραίος. Έχει κάποιους άλλους μπροστά που είναι κάποιος. Πότε θα πεις το comment στο next. Ναι, δεν θα κάνω κωμικό stand-up, ας πούμε, και δεν κράζω τους κωμικούς. Βλέπω πολλούς που κρατάνε κινητά και τραβάνε βίντεο και περιμένουν ανυπόμονουν να πω την ultimate μαλακία για να το βάλω στο YouTube με κεφαλαίο τίτλο. Δείτε τι σου λέει, αυτό που λέει, δεν τα λες ρε φίλε, αυτά δεν τα λες. Ξέρω εγώ, ο Τούτσε τράζει YouTuber στο live του, ξέρω εγώ. Να πάρουν views για συντραχή, για views, ξέρω εγώ. Ότι τραβάνε με βίντεο και απλά θέλω να πω, δεν χρειάζεται να τραβάτε όλοι βίντεο. Μπορείτε, αν θέλετε τραβάτε. Απλά παρά να με βλέπετε μέσω της οθόνης του κινητού, δείτε με τα μάτια σας, γιατί αυτό που ζούμε τώρα, τελευταία φορά θα το ζήσω και εγώ, εσείς. Δείτε με τα μάτια σας. Μαλάκα ό,τι χειρότερα, αλλά περιμένετε εδώ. Μέσα για αριστερά είμαστε λένε είστε πρόβατα. Εδώ, άκουσα. Κάνετε share, κάντε... Άκουσα. Ακούστε. Τι γνώμη έχεις για τους fans, για τους haters που λέγανε να το πετάξουμε πρόβατα. Ακούστε εδώ απάντηση. Της λέει τέτοιο. Τι γνώμη έχεις για αυτούς που λένε ότι οι followers είναι πρόβατα. Ακούστε εδώ. Αρχικά δεν ξαναπεί. Δεν το έχει σκεφτεί, δεν το έχει φιλοσοφήσει, είναι η δουλειά του. Κάθεται μία ώρα, σκέφτηκε καλά. Είναι και το boots το άτομο. Αυτό με ξενέρωσε. Και δείτε εδώ απάντηση. Είναι πολύ awkward, ρε φίλε. Πολύ awkward. Μπουλώ στο γάμο όταν εκρασώσει. Στηρίζει αυτή τη μαλακιά. Δηλαδή κάνει live, έχει τόσο κόσμος. Πρέπει να αποκτήσει την ενέργεια, το οφείλεις. Πρέπει να βρεις από μέσα σου, από εκεί που σου έχει χαζός τουρνάρι, πρέπει να γίνεις πανέξυπνος και να λες και δυο πράγματα να τους ψυχαγωγήσεις. Το οφείλεις. Να το πάρουμε έτσι, όπου είμαι φαν του έμενε με πρόβατο, ξέρω εγώ. Δείτε εδώ, λογική. Όποιοι βλέπουν άλλους YouTubers είναι πρόβατα. Απλά υποστηρίζετε τη φάση. Χωρίς εσάς, εμείς δεν μπορούμε. Και για άλλοι που δεν γουστάρουν, λένε είστε πρόβατα. Επειδή κάνετε share, κάνετε like. Αλλά είναι πάρα πολύ ηλίθιο πράγμα. Εγώ ποτέ δεν είχα πει για άλλους ότι έχουν πρόβατα. Έχουν fans. Γιατί όχι. Δηλαδή ο Τσακ ξεκίνησε όλο αυτό με το οι fans είναι πρόβατα. Αλλά και οι fans του Τσακ, εντάξει, είναι fans, δεν είναι πρόβατα. Είναι, δεν ξέρω. It's very stupid. Εντάξει, η σωστή απάντηση που θα έπρεπε να δώσει θα ήταν έτσι που το ρωτάει, τι έχεις για αυτούς που λένε ότι οι fans είναι πρόβατα. Έπρεπε να ρωτήσει μικρή, εσύ τι πιστεύεις, σε πρόβατο? Και να τελείωνε εκεί η κουβέντα. Και να ρωτηθεί ο καθένας. Και ότι πρέπει να πάει αυτός, ο κάθε φαν οποιοδήποτε, να κράξει αυτό που λέει ότι είναι πρόβατο επειδή στηρίζει το ένα άτομο. Να πάει να τον κράξει, άμα το λέει πρόβατο επειδή στηρίζει κάποιον που του αρέσει. Αυτή θα ήταν η σωστή απάντηση. Τώρα έδωσε μια πίπα απάντηση, ηλίθια απάντηση, χαζή απάντηση. Το βλέπαν πόσα άτομα και έλεγε αυτές τις μαλακίες. Awkward as fuck, cringe as fuck. Δεν μ' άρεσαν καθόλου αυτά που είπε. Άμα δείτε και άλλα βιντεάκια του από κάτι live έτσι οτιδήποτε, πολλές βρισκές στα κομμάτια του, στα τραγούδια του. Ο άλλος ο Καράφλας, εντάξει, καλός ήτανε. Ο ράπερ που είναι όντως αυτός ο ράπερ, δεν ξέρω τι ρόλο βαράει. Καλός ήταν ο ράπερ ο Καράφλας. Και ας είχαν λίγα βρισκές στα κομμάτια του, ήταν κομπλέ. Αλλά πολλές βρισκές γενικά για τόσα δεκάχρονα. Δηλαδή και εγώ κάνω event. Δηλαδή, όχι τόσο μεγάλα. Αλλά κάνω event. Δεν είναι ότι θα βρίσω τον άλλον τη στεγνά. Το πάω πολύ χειρουργικά να πούμε.